Λοιπόν, έχουμε φτάσει εδώ στο Άμστερνταμ. Γίνει όλα πολύ πιο χαλαρά. Ο κόσμος έχει καπνίσει κάτι. Έχει δέντρα μες στο αεροδρόμιο. Και ακούμε νεράκια. Και πάμε να βρούμε τη χώρα στο χώρο καπνιζόντων, ο οποίος είναι κάπως έτσι. Το Grimskov, ο οποίος δεν ξέρω που είναι. Ο οποίος είναι αυτός. Πάρε και τα μαλακίες. Φίλε, κοίτα εδώ πέρα τι έχουν κάνει. Να δείξει αυτό άμα γυρνάς εδώ. Κοίτα εδώ πέρα το... τι έχουν κάνει οι άνθρωποι για να βάζουν μέσα τους καπνιστές και να νιώθουν λιγότερο ζώα. Τώρα τους έχουν βάλει και μες στη φύση. Στην αρχή τους κλείσανε με τζάμια. Λες εντάξει, με βάλανε ένα παιδί στο ζωολογικό κήπο. Τώρα σου βάλουν να φαίνουν και δέντρα. Ακόμα καλύτερα. Πω, δεν μπορώ. Πάμε στη Δύση.